στον αρχαιολογικό χώρο του Λογκά, τι άλλο θα κάναμε βέβαια από το να συνεχίζουμε την ανασκαφή. Ο αρχαιολογικός χώρος των 455 στρεμμάτων σιγά σιγά τεκμηριώνεται όσον αφορά την κατοίκηση ανασημεία, με νεολιθική εγκατάσταση πρώιμης και μέσης εποχής χαλκού, φυσικά στα ελληνιστικά χρόνια, συγχρόνως έχουμε και αρχαϊκά ευρήματα και με τα μεγάλα νεκροταφεία. Διαμορφώνονται σιγά σιγά οι 100 περίβολοι της πρώιμης εποχής χαλκού και προς τη μέση εποχή χαλκού, συγχρόνως και το υπομικηναϊκό νεκροταφείο και το νεκροταφείο της πρώιμης εποχής σιδήρου. Τα ευρήματα πολλαπλασιάζονται και πολλά από αυτά είναι και μοναδικά. Αυτή τη στιγμή ανασκάπτουμε με 200 εργάτες και πιστεύουμε ότι μέχρι του χρόνου τον Ιούλιο, που έχουμε ένα όριο το οποίο μπήκε από τη ΔΕΗ πρωτίστως με το Υπουργείο Πολιτισμού, το οποίο το στηρίζει και τον ισχύει αυτό το όριο, μέχρι τον Ιούλιο του 2012, με μια αρκετά περιορισμένη χρηματοδότηση πλέον, να ολοκληρώσουμε την ιστορική έρευνα. Η ανασκαφική έρευνα δεν ολοκληρώνεται σαφώς σε όλη αυτή εδώ την περιοχή. Είναι ένα δίδαγμα αυτή η ανασκαφή εδώ στον Λογκά της Αλάτης, δηλαδή στην αγκαλιά του ποταμού, σε μια έκταση με το γεωλογικό, διαμορφώνεται μια πόλγη όπως λέμε. Δηλαδή ένας χώρος που περικλείεται από βουνό, που συγχρόνως έχει καλό χώμα, έχει όριο το ποτάμι, ένας χώρος ιδανικός για να κατοικείται. Μου έρχονται στο μυαλό τα δεκάδες ευρήματα, τα εκατοντάδες ευρήματα, αλλά πολλά μοναδικά ευρήματα, σαν τα οστέινα νεολιθικά ειδόλια, που διαμορφώνονται από οστά ελαφιού ή γουρουνιού, σαν το χάλκινο εγχειρίδιο, που είναι μέσης εποχής χαλκού. Παρόμοιο βρέθηκε στις Γούλες, παρόμοιο υπάρχει μόνο στο Σέσκυλο της Θεσσαλίας, που είναι ένα αντικείμενο κύρους, παρόμοια υπάρχουν στην Λίμνο και στην Κρήτη, ένα αντικείμενο κύρους, γοήτρου, το οποίο το βρήκαμε και στην περιοχή μας. Οστέινο μαχαιρίδιο, υπομικηναϊκή κύλικα, παρόμοια βρήκαμε στην Δήμητρα, στον Άγιο Κωνσταντίνο, παρόμοιες έχουν βρεθεί και στην Ήπειρο. Μία σειρά από ευρήματα, τα οποία θα προσπαθήσουμε να τα αναδείξουμε και να τα προβάλλουμε στο μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ.